Εμείς συνεχίζουμε με το κεφάλι ψηλά, με τη ταυτότητά μας καθαρή, με τη φωνή μας ελεύθερη, με πίστη στον Ολυμπιακό, με πίστη στην αλήθεια, με πίστη στους αθλητές που παλεύουν τίμια και καθαρά. Και βεβαίως με σεβασμό σε όλο το χώρο, αλλά χωρίς καμία διάθεση να συμμετέχουμε ξανά σε θέατρα σκιών. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτό είναι το μήνυμα. Αυτή λοιπόν είναι η νέα εποχή grev98.tv. Εκεί που η αλήθεια φανερώνεται. Εκεί που η αλήθεια φανερώνεται λοιπόν. grev98.tv. Να είστε καλά όλοι σας. Συγχαρητήρια ξανά στο Γιάννη τον Σγουρόπουλο, γιατί για μια ακόμα φορά απέδειξε τι σημαίνει να απαντάς με έργα και όχι με λόγια. Και θέλω έτσι να σταθώ σε κάτι πολύ πρόσφατο, πολύ συγκεκριμένο και κατά τη γνώμη μου αποκαλυπτικό για το πώς δημιουργούνται εντυπώσεις. Πάμε λοιπόν έτσι να σας πω. Αναρτήθηκε λοιπόν ένα κείμενο το οποίο αφορά, ακούστε φίλες και φίλοι για να καταλάβετε, αναρτήθηκε ένα κείμενο που αφορά τις δηλώσεις των πρωταθλητών Ελλάδας για τη σεζόν 2025-2026. Ένα κείμενο το οποίο θεωρητικά έχει ενημερωτικό χαρακτήρα. Διαβάζουμε λοιπόν μέσα σε αυτό το κείμενο ότι οι πρωταθλητές μίλησαν, ότι υπήρξε κάλυψη, ότι υπήρξαν απονομές, ότι όλα παρουσιάστηκαν στο κανάλι της Ομοσπονδίας. Και ξαφνικά μέσα σε αυτό το πλαίσιο υπάρχει μια συγκεκριμένη αναφορά. Μια συγκεκριμένη αναφορά ότι ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος δεν θέλησε να κάνει δηλώσεις. Και εδώ φίλες και φίλοι τίθεται ένα πολύ απλό ερώτημα. Ποιος είναι φίλες και φίλοι ο σκοπός αυτής της αναφοράς? Γιατί να επιλεγεί να αναφερθεί αυτό? Για πέστε μου, τι προσφέρει αυτή η πληροφορία? Προσφέρει κάτι στην ουσία του αθλητικού γεγονότος? Όχι. Ή δημιουργεί μια συγκεκριμένη εντύπωση? Γιατί όταν μιλάμε για έναν αθλητή, ακούστε φίλες και φίλοι, όπως ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος. Ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος, για τον οποίο έχει κατά καιρούς δημιουργηθεί η εντύπωση στοχευμένης αντιμετώπισης, δεν θα πρέπει να εκπλήσει κανέναν η επιλογή του να μην δίνει συνεντεύξεις. Καταλάβατε? Όταν λοιπόν μιλάμε για έναν αθλητή όπως ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος, με την πορεία που έχει, με τα τεράστια επιτεύγματά του που έχει, με τα 4 χρυσά στην Ευρώπη, δεν το έχει καταφέρει κανένας άλλος, μόνο ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος του Ολυμπιακού το έχει καταφέρει. Χρυσά, ούτε αργυρά ούτε χάλκινα. Το να αναδεικνύεται λοιπόν ως βασικό στοιχείο το γεγονός ότι δεν έκανε δηλώσεις ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος δημιουργεί ένα ερώτημα φίλες και φίλοι. Ακούστε, είναι αυτό το πιο σημαντικό στοιχείο για να υποθεί? Ή μήπως δίνεται έμφαση σε κάτι το οποίο επικοινωνιακά μπορεί να δημιουργήσει μία συγκεκριμένη εικόνα? Λέω εγώ. Γιατί έτσι, φίλες και φίλοι, ας το δούμε απλά. Ένας αθλητής μπορεί να μην θέλει να μιλήσει. Είναι δικαίωμά του. Δεν είναι υποχρεωμένος, δεν είναι υποχρέωσή του να μιλήσει. Δεν είναι υποχρέωση να δώσει δηλώσεις. Δεν είναι υποχρέωση να εξηγήσει τίποτα σε κανέναν. Άρα, εδώ είναι το ζουμί της υπόθεσης. Για ποιο λόγο επιλεκτικά αυτό αναδεικνύεται? Και εδώ μπαίνει το κρίσιμο σημείο. Δημιουργείται λοιπόν μία εντύπωση επιλεκτικής εστίασης. Και βέβαια εμείς δεν λέμε ότι υπάρχει πρόθεση, έτσι δεν είναι? Δεν αποδίδουμε πρόθεση. Εμείς κάνουμε καταγραφή των γεγονότων. Αλλά το αποτέλεσμα έχει σημασία. Και το αποτέλεσμα φίλες και φίλοι είναι ότι αναδεικνύεται μία απουσία. Αντί να αναδειχθεί η παρουσία, αναδεικνύεται μία απουσία. Γιατί θα μπορούσε κάποιος έτσι να πει, τώρα μπαίνουμε σε βάθος, θα μπορούσε κάποιος να πει ποιος είναι ο πρωταθλητής, ποια είναι η πορεία του, ποια είναι τα επιτεύγματά του, ποιο είναι το επίπεδο του πρωταθλητή.
Αντί αυτού λοιπόν επιλέγεται να τονιστεί τι δεν έγινε, ότι δεν έβωσε συνέντευξη. Έτσι βλέπετε εδώ θα ακούσετε αλήθειες και αυτό δεν περνά απαρατήρητο. Το ερώτημα λοιπόν είναι ξεκάθαρο και απλό. Γιατί εδώ όταν αφορά αθλητές του Ολυμπιακού υπάρχει αυτή η τάση? Γιατί όταν αφορά άλλους αναδεικνύονται οι επιτυχίες, ενώ εδώ αναδεικνύεται μία απουσία? Για σκεφτείτε γιατί. Εγώ δεν θα δώσω απάντηση. Θέτω ερώτημα και εσείς βλέπετε και καταλαβαίνετε ξεκάθαρα. Γιατί στο τέλος δεν είναι θέμα μίας πρότασης. Είναι θέμα μοτίβου. Και όταν μάλιστα έτσι το ίδιο μοτίβο εμφανίζεται ξανά και ξανά, τότε πάβει να είναι σύμπτωση. Δεν αποτελεί πλέον σύμπτωση και γίνεται εικόνα. Καταλάβατε φίλες και φίλοι? Και αυτή η εικόνα λοιπόν είναι ακριβώς αυτό το οποίο συζητάμε τόση ώρα. Είναι αυτό φίλες και φίλοι, είναι η επιλεκτική προβολή, η επιλεκτική έμφαση, η επιλεκτική αφήγηση. Και γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Για να το πούμε, για να βγάλουμε τις αλήθειες και βεβαίως θέλω σε αυτό το σημείο να προσθέσω και κάτι ακόμα, το οποίο για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό και αφορά ένα πιο ευαίσθητο κομμάτι. Είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν φαίνεται πάντα προς τα έξω, αλλά έχει σημασία για την καθημερινότητα των αθλητών και των αθλητριών. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Έχει λοιπόν διατυπωθεί, και το θέτω με απόλυτη προσοχή, ότι σε ορισμένες περιπτώσεις δημιουργείται η εντύπωση ενός κλίματος που δεν είναι πάντοτε το ίδιο ουδέτερο και υποστηρικτικό για όλους μέσα σε προπονητικούς χώρους, όπως για παράδειγμα στο στάδιο ειρήνης και φιλίας. Εμείς δεν λέμε ότι υπάρχει κάτι επίσημο, προς Θεού. Δεν αποβίβουμε πρόθεση σε κανέναν, προς Θεού. Δεν κατανομάζουμε κανέναν, αλλά μεταφέρουμε μια εικόνα, μια αίσθηση που έχει εκφραστεί. Καταλάβατε φίλες και φίλοι? Υπάρχουν κάποιες αναφορές, υπάρχουν ή όχι? Και το λέω ως ερώτημα προς διερεύνηση, ότι κάποιες φορές δημιουργείται ένα περιβάλλον το οποίο δεν είναι το ίδιο άνετο για όλες τις αθλήτριες, ιδιαίτερα για τις αθλήτριες του Ολυμπιακού. Είναι ή δεν είναι? Ένα περιβάλλον λοιπόν όπου έτσι μπορεί να υπάρχουν σιγοψιθυρίσματα, ένα περιβάλλον όπου μπορεί να υπάρχει μια αίσθηση πίεσης, επιλεκτική αίσθηση πίεσης ή αμηχανίας, ένα περιβάλλον που δεν επιτρέπει την ίδια ελευθερία και ηρεμία στην προπόνηση. Υπάρχει αυτό ή δεν υπάρχει? Και θέλω να το θέσω έτσι ένα καθαρό ερώτημα. Είναι το ίδιο ευνοϊκές οι συνθήκες για όλους? Είναι το ίδιο φιλικό το περιβάλλον για όλες τις ομάδες? Υπάρχει, έτσι φίλες και φίλοι, απόλυτη ισότητα στην καθημερινότητα των αθλητών? Γιατί αν δεν υπάρχει αυτή η ισότητα, φίλες και φίλοι, τότε δημιουργείται μία έμεση ανισορροπία. Και βεβαίως αυτή η ανισορροπία δεν φαίνεται απαραίτητα σε κανονισμούς ή σε αποφάσεις, φαίνεται στην πράξη, φαίνεται στο ποιος νιώθει άνετα να προπονηθεί, φαίνεται στο ποιος αποφεύγει κάποιες ώρες, φαίνεται στο ποιος αναγκάζεται να αναζητήσει εναλλακτικές λύσεις προπόνησης. Και αν, τονίζω αν λέμε, προκύπτει ότι κάποιες αθλήτριες δεν αξιοποιούν πλήρως τις δυνατότητες προπόνησης σε έναν χώρο, όχι επειδή δεν θέλουν, αλλά επειδή το περιβάλλον δεν είναι πάντα ευνοϊκό, τότε αυτό είναι θέμα που αφορά όλο το άθλημα. Γιατί αυτόματα
δημιουργεί συνθήκες άνησης προετοιμασίας. Έτσι δεν είναι? Σε πανελλήνια και σε άλλους αγώνες και σε ομαδικά. Και από την άλλη πλευρά λοιπόν, όταν άλλες ομάδες μπορούν να αξιοποιούν πιο άνετα τον ίδιο χώρο, με μεγαλύτερη ευελιξία, με μεγαλύτερη γκάμα προπονητικών επιλογών, με περισσότερους συνδυασμούς παικτών και ρυθμών προπόνησης, τότε αντικειμενικά δημιουργείται ένα τεράστιο αγωνιστικό πλεονέκτημα. Και αυτό βέβαια δεν είναι θέμα κακής πρόθεσης. Είναι θέμα πραγματικότητας. Γι' αυτό έτσι και το θέτω δημόσια. Το προπονητικό περιβάλλον πρέπει να είναι απόλυτα ουδέτερο. Άραγε είναι απόλυτα ουδέτερο? Πρέπει να είναι απόλυτα ισότιμο. Άραγε είναι? Πρέπει να είναι απόλυτα ασφαλές, όχι μόνο σωματικά, αλλά και ψυχολογικά. Άραγε είναι? Είναι για όλους? Ποιοι τελικά επωφελούνται από αυτή την κατάσταση? Γιατί στο τέλος της ημέρας το άθλημα δεν κρίνεται μόνο στο τραπέζι. Κρίνεται και στις συνθήκες που οδηγούν στο τραπέζι. Και εκεί πρέπει να είμαστε απόλυτα καθαροί. Και αυτό βέβαια αφορά το στάδιο ειρήνης και φιλίας. Και να το θυμάστε, στο τέλος, όσο και αν προσπαθούν, όσο και αν πιέζουν, όσο και αν στείνουν μηχανισμούς, όσο και αν θα ήθελαν να ελέγξουν την πραγματικότητα, το τραπέζι λέει πάντα την αλήθεια.